Mr. Panagiotou, bitte. Herr Kanzler, sehr guten Abend from Griechenland. Από την Ελλάδα, από την ΕΡΙΤ. Λοιπόν, δεδομένου ότι όλοι οι Έλληνες αγωνιζόμαστε για μια καλύτερη Ευρώπη και όλοι πιστεύουμε σε αυτή, εγώ θα σας μεταφέρω την Ευρωπαϊκή Ελλάδα, η οποία έχει 26% ανεργία, 2 στους 5 κάτω από το όριο της φτώχειας, 8 εκατομμύρια αυτοκτονίες μέσα σε ένα χρόνο, παιδιά λιμοκτονούν στο σχολείο από την πείνα. Τι άλλο θέλουν η Ευρώπη και οι αγορές να καταλάβουν ότι το πρόγραμμα δεν βγαίνει. Λεφτά, το ακούς, μόνο η ψυχή μας έμεινε. Δεν ξέρω γιατί δεν παίρνουμε το πράσινο φως για αυτή τη γέφυρα χρηματοδότησης. Και στον κύριο Τσίπρα, wenn der will antworten, υπάρχει αίσθηση, κύριε Τσίπρα, στην Ελλάδα, ότι οι ευρωπαϊκές χώρες, ιδίως η Γερμανία, οι πλούσιες ευρωπαϊκές χώρες, ψάχνουν για μια ηφηγένεια, ώστε να παραδειγματιστούν τα παιδιά, τα άτακτα του Νότου. Σας φοβίζει αυτό το σενάριο? Και θα άκουσα και την τελευταία λέξη που είπατε, να ξαναβρεθούμε εδώ με τον κύριο Φάιμαν. Εννοείται κάτι? Ελπίζω να ξανά. Ευχαριστώ. Θα ήθελα καταρχάς να σας πω ότι πρώτον είναι θέμα του Eurogroup, μετά των αρχηγών κρατών και κυβερνήσεων της Ευρώπης και για άλλη μια φορά τη Δευτέρα των Υπουργών Οικονομικών. Μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι μέσα σε μία εβδομάδα θα βρεθούν προτάσεις οι οποίες θα υποδειχθούν και θα βρούμε αν θα μπορέσουμε πραγματικά να βρούμε ένα κοινό δρόμο. Δεν μπορούμε να βρούμε μία λύση και να πάρουμε μία απόφαση πέραν αυτών των δυνατοτήτων. Μπορεί όμως κάποιος να εξηγήσει και να τονίσει ότι θέλουμε να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα και ότι θεωρούμε ότι είναι ευρωπαϊκή υποχρέωση οι προτάσεις και μιας νέας κυβέρνησης, βασιζόμενοι στο πλαίσιο και στις ευθύνες οι οποίες έχουν αναλυφθεί, να τις πάρουμε σοβαρά υπόψη. Είναι θέμα σεβασμού προς ένα νέο εταίρο και ταυτόχρονα είναι θέμα και αξιοπρέπειας όσον αφορά τις διαπραγματεύσεις. Και πρέπει να πω και ο αυστριακός κόσμος έχει αποφασίσει ποιον θα διαλέξει. Θέλαμε να οδηγηθεί σε ένα αίσιο τέλος. Άρα είμαστε στην Ευρωζώνη και σε δύσκολες στιγμές στηρίζουμε ένα τον άλλο. Παρακαλώ. Σε σχέση με το πρώτο σας ερώτημα. Όσοι ξέρουν από ελληνική μυθολογία γνωρίζουν ότι η θυσία της Ιφηγένειας είχε ως στόχο να πνεύσει ούριος άνεμος. Εν προκειμένου ύβρις απέναντι σε εκατομμύρια πολίτες που υπέφεραν χωρίς να φταίνουν, διότι ένα πολιτικό σύστημα σε στενή διαπλοκή με την οικονομική ολιγαρχία φρόντισε να αφήσει αυτή την οικονομική ολιγαρχία στο απειρόβλητο. Και αυτή η ύβρις που διεπράχθη στην Ελλάδα έρχεται η στιγμή να βρει την έμεση, να βρει την τιμωρία. Και αυτή ήταν η επιλογή του ελληνικού λαού, που όχι μόνο πρέπει να γίνει σεβαστή από τους εταίρους, αλλά να συνδράμουν σε αυτή την προσπάθεια. Τώρα, σε σχέση με το ερώτημά σας, αν σημαίνει κάτι ότι θα βρεθώ ξανά εδώ, σας είπα ότι επιδιώκουμε μια στενή συνεργασία,
θέλουμε να έχουμε μια στενή συνεργασία με τους εταίρους μας, ιδίως αυτούς που δείχνουν ότι κατανοούν τα προβλήματα, και ως εκ τούτου εγώ σήμερα θεωρώ ότι απέκτησα έναν καλό φίλο, και φίλο της Ελλάδας αλλά και προσωπικό, και με αυτή την έννοια ελπίζω σύντομα να ξαναβρεθώ εδώ για να κουβεντιάσω. Frau Kopenik, bitte. Η κυρία Κοπένικ. Margareta Kopenik, der Kurier. Έρχομαι από την εφημερίδα Κουρία. Θα ήθελα να υποβάλω ένα ερώτημα και προς τους δύο. Κύριε Πρωθυπουργέ, πώς θέλετε μέσα σε αυτό το φοβερά μικρό στενό χρονικό περιθώριο να τροποποιήσετε το φορολογικό σας σύστημα ώστε να βρείτε χρήματα στο ταμείο σας? Πώς θέλετε πραγματικά αποτελεσματικά να καταπολεμήσετε τη φοροδιαφυγή? Τις τελευταίες εβδομάδες ξέρουμε ότι έφυγαν πάρα πολλά χρήματα, ιδίως προς την Ελβετία. Και αν κατάλαβα καλά, η Τρόικα στο παρελθόν δεν υπέβαλε πολύ καλές προτάσεις ώστε το φορολογικό σύστημα στην Ελλάδα να είναι ένα σωστό και εξισορροπημένα. Κύριε Καγκελάριε, το θέμα του φόρου, της φοροδιαφυγής και της διαφθοράς είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί όλους. Πότε περιμένετε πραγματικά να υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα προβλήματα? Αναφέρομαι στο θέμα LuxLeaks και τις εξειδικευμένες δυνατότητες οι οποίες υπάρχουν σε διεθνείς οργανισμούς και διεθνείς εταιρείες. Να αρχίσω εγώ, λέει ο κύριος Φάιμαν αυτή τη φορά. Το ερώτημά μου, το ερώτημα το οποίο μου θέσατε, είναι πολύ εύκολο να απαντήσω. Είμαι πεπισμένος ότι αν υπάρξει μια στενή διάθεση καταπολέμησης της διαφοράς και της φοροδιαφυγής, σημαίνει πιο ουσιαστική ανταλλαγή πληροφοριών. Δεν μπορεί ο ένας να ζητά ΦΠΑ, ας πούμε, από ένα κράτος και από την άλλη μεριά να μην το φορολογεί από τον ένα ή στον άλλο τρόπο. Καμιά φορά είναι πάρα πολύ δύσκολο, εάν πραγματικά το γεγονός ότι πληρώθηκε πραγματικά φόρος ΦΠΑ στην Ελλάδα ή ζητήθηκε αν πληρώθηκε εκεί όπου θα έπρεπε, ας πούμε, στην Αυστρία. Εδώ λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλές κοινές προδιαγραφές και κοινά προβλήματα ότι κανείς μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Υπάρχουν άπειρες δυνατότητες κανείς αυτή τη στιγμή να παρακάμψει διεργασίες. Εδώ λοιπόν πρέπει να ανταλλάσσουμε πληροφορίες και με μεγαλύτερη ταχύτητα. Και εμείς στην Αυστρία συζητήσαμε για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι πραγματικά να αποφασίσουμε και να δεχθούμε ότι τα στοιχεία ατόμων τα οποία δεν είναι αυστριακοί πολίτες και έχουν εδώ λογαριασμούς να τα δημοσιοποιούμε. Λοιπόν, υπάρχουν τρόποι. Τώρα το κάναμε αυτό. Τα αγγλικά trusts, στα οποία κανείς δεν ξέρει τι είναι από πίσω. Υπάρχουν δηλαδή σημεία από τα οποία μπορούμε να ξεκινήσουμε. Αν μέσα στην Ευρώπη δεν μπορούμε να πούμε ότι πλάι στον μεσαίο και στον μικρομεσαίο φορολογούμενο πρέπει κάποια στιγμή να πληρώσει το λογαριασμό αυτή τη στιγμή και η μεγάλη εταιρεία, και ότι αυτό δεν είναι καλό και ότι η φορολογική παράδειση δεν είναι ό,τι καλύτερο, και να λέει κανείς τι ωραία, άμα κάποιος έχει κερδίσει ένα βραβείο τον στέλνω σε ένα τέτοιο φορολογικό παράδεισο για να κάνει και διακοπές. Τότε πραγματικά το θέμα, όταν μιλάμε για φοροδιαφυγή και διαφορά, μιλάμε ότι ο κόσμος ο ίδιος πρέπει να είναι υπεύθυνος για αυτό το θέμα. Αλλιώς δεν θα κερδίσουμε όλοι κάτι. Διότι είμαστε πιο αποτελεσματικοί, κόβουμε εδώ, διορθώνουμε το άλλο. Ναι, αυτό πρέπει να το κάνουμε. Το γεγονός όμως ότι δεν καταρθώνουμε αυτό το οποίο πραγματικά υπάρχει στην νομοθεσία και δεν το υλοποιούμε, αυτό δεν καταλαβαίνει πια ο κόσμος, και εγώ πιστεύω ότι πραγματικά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο αυτά τα θέματα θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε, να τις συζητήσουμε και να το κάνουμε όπως το κάνουμε όταν λέμε πρέπει να δώσουμε ομπρέλα υποστήριξη στις τράπεζες, ας πούμε. Εγώ θέλω να το κάνω και βλέπω ότι εδώ υπάρχει μια κοινή γραμμή, όχι από όλους τους αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων, αλλά από πολλούς. Πρέπει να σας πω ότι το θέμα της φοροδιαφυγής, της φοροαποφυγής, του μαύρου χρήματος δεν είναι ένα αποκλειστικά ελληνικό θέμα. Αφορά όλη την Ευρώπη και όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και πρέπει να είναι κοινό το μέτωπο και κοινή η πάλη μας απέναντι σε αυτά τα οικονομικά εγκλήματα. Όμως στην Ελλάδα υπήρξε το οξύμορο όλα αυτά τα χρόνια να πληρώσουν σκληρά τα μεσαία στρώματα και τα χαμηλά εισοδήματα,
και αυτοί οι οποίοι συνήθιζαν να φοροδιαφεύγουν και να φοροαποφεύγουν να παραμείνουν στο απειρόβλητο. Και αυτή η αντίστοιξη είναι που δημιουργεί ένα αίσθημα μεγάλης αδικίας στον ελληνικό λαό. Γι' αυτό τον λόγο έχουμε θέσει ως πρώτη προτεραιότητα της νέας κυβέρνησης να άρει αυτή τη μεγάλη αδικία. Πρώτο μας βήμα ήταν να ορίσουμε Υπουργό Επικρατείας υπεύθυνο για την καταπολέμηση της διαφθοράς, την πάταξη της φοροδιαφυγής και της φοροαποφυγής. Έναν πρώην εισαγγελέα με ειδική εξαιρετική επιτυχία στην αρχή για την καταπολέμηση του μαύρου πολιτικού χρήματος, του μαύρου χρήματος. Και έχουμε βάλει σαν στόχο να συνεργαστούμε με τους εταίρους μας προκειμένου να έχουμε άμεσα αποτελέσματα. Σήμερα είδαν το φως της δημοσιότητας νέα στοιχεία για χρήματα, για λίστες ονομάτων με χρήματα στην Ελβετία, για δισεκατομμύρια ευρώ, μεταξύ των οποίων προστίθενται νέα ονόματα στην ήδη υπάρχουσα λίστα Lagarde, που έφτασε στα χέρια της ελληνικής κυβέρνησης πριν από αρκετά χρόνια, αλλά παραμένει στα συρτάρια των ελεκτικών μηχανισμών. Γιατί δεν υπήρξε η πολιτική βούληση από τα πολιτικά πρόσωπα, τους υπουργούς και την προηγούμενη κυβέρνηση, καθώς και η πολιτική βούληση των αρμόδιων ελεκτικών μηχανισμών να ελέγξουν και να μπορέσουν να ταυτοποιήσουν, να πιστοποιήσουν τις απώλειες του ελληνικού δημοσίου από τις λίστες αυτές. Η πολιτική βούληση έχει αλλάξει. Η νέα κυβέρνηση είναι αποφασισμένη να δώσει μεγάλη μάχη, να συγκρουστεί με την ολιγαρχία που φοροδιαφεύγει και φοροαποφεύγει. Θέλουμε όμως και την πολιτική βούληση των εταίρων μας σε αυτό. Και εδώ είναι ένα ερώτημα το οποίο τίθεται και στους εταίρους. Θα μας βοηθήσουν να αντιμετωπίσουμε αυτή τη μεγάλη αδικία, ή προκειμένου κάποιοι να αποφύγουν τον έλεγχο θα δημιουργήσουν ασφιχτικά χρονικά περιθώρια ώστε η νέα κυβέρνηση να μην προλάβει να παράξει έργο σε αυτόν τον κρίσιμο τομέα. Από την πλευρά του καγκελαρίου βρήκα μέριστη υποστήριξη στις προσπάθειες της ελληνικής κυβέρνησης να συγκρουστεί με την φοροδιαφυγή και με το οικονομικό έγκλημα. Και πιστεύω ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να συνεργαστούμε και σε διμερές επίπεδο για να αντιμετωπίσουμε αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Letzte Frage, Herr Dimitrakoutis, bitte. Τελευταίο ερώτημα, κύριος Δημητρακούδης. Κύριε Καγκελάριε, η Αυστρία σε αυτά τα τελευταία 5 χρόνια της κρίσης στην Ελλάδα έδειξε μια πολύ ουσιαστική στάση αλληλεγγύης. Ήσασταν εσείς εκείνος ο οποίος στην Ευρώπη ως εκπρόσωπος και της Αυστρίας είχε πάντοτε μια διαφοροποιημένη στάση σε σχέση με την Ελλάδα. Αυτό το καταλαβαίνει κανείς διαβάζοντας και τις τελευταίες συνεντεύξεις τις οποίες κατεδώσει. Θα αναλάβετε σχετικές πρωτοβουλίες ώστε να υπάρξει μια μεγαλύτερη προσέγγιση της Ευρώπης προς τις νέες πολιτικές όπως διαμορφούνται τώρα στην Ελλάδα? Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να υπάρξει και προσέγγιση και ένα αποτέλεσμα. Και αυτό διότι είμαι πεπισμένος ότι είναι εντελώς κινησμός και μάλιστα κρύος και απότομος κινησμός να λέει κανείς ωραία, έχω να σώσω τις οικονομικές αγορές, κάτι κάνω, αλλά τη στιγμή που έχουν οι άνθρωποι το αίσθημα και τώρα με έχουν αφήσει στη μέση του δρόμου, έχω ανεργία, το όριο της φτώχειας και της ένδυας ανεβαίνει και δεν ξέρει την άλλη εβδομάδα πώς θα αγοράσει φάρμακα και χρήματα, εδώ αποφασίζεται το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν πραγματικά είναι κανείς παρόν για τους ανθρώπους. Γι' αυτό και ο Μπρούνο Κράισκι, τον οποίο αναφέρατε και εσείς κύριε Πρωθυπουργέ σήμερα το πρωί, είχε πει ότι υπήρξε μια πολύ καλή συνεργασία με την Ελλάδα και θα συνεχίσουμε. Εμείς αυτό πρέπει να το κάνουμε βασιζόμενοι στους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά θέλουν να συνεργαστούν. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ όλους και εδώ ολοκληρώνω τη συνέντευξη τύπου.